δεν θα μου λύσει τα προβλήματα. Ο δρόμος δεν θα οδηγήσει στην ευτυχία και στην ηρεμία και στην γαλήνη. Η συνταγή της κοινωνίας, η συνταγή των γονιών μου, να είμαι καλός μαθητής, να βγάλω καλούς βαθμούς, να περάσω σε μια καλή σχολή, να βρω δουλειά, να βρω γυναίκα, να βρω άντρα, να κάνω παιδιά κτλ. Ή οτιδήποτε είναι αυτό που προβάλλει η κοινωνία ως ιδανικό, απέτυχε. Και οδηγούμαστε σε αυτή την απαγορευμένη λέξη που ονομάζεται κατάθλιψη. Αναμενόμενο. Κοίτα, πρώτον, αυτός ο κόσμος είναι κόσμος συγκρίσεων. Σαν άνθρωπος έχεις την τάση να συγκρίνεις τον εαυτό σου με το εξωτερικό περιβάλλον. Ο μόνος λόγος που οδηγεί στην κατάθλιψη, ξεκινάμε από τα βασικά, είναι η εστίασή σου προς τα έξω. Και είναι λογικό, γιατί γεννιέσαι και κατευθείαν η επιβίωσή σου εξαρτάται από κάτι το οποίο είναι έξω από εσένα, από έναν εξωτερικό παράγοντα που είναι δύο άνθρωποι, τους οποίους βλέπεις πρώτη φορά και λες, ρε φίλε, που ήρθα. Βέβαια τους έχεις διαλέξει, έτσι. Η ψυχή σου τους διάλεξε πριν έρθει. Οπότε έχεις έρθει προετοιμασμένος για να πάρεις συγκεκριμένα μαθήματα από αυτόν τον κόσμο. Η κατάθλιψη προέρχεται από το γεγονός ότι κοιτάς προς τα έξω και το αποτέλεσμα που συγκρίνεις από αυτό που βλέπεις και από αυτό που είσαι ή θα ήθελες να είσαι δεν συμπίπτουν. Με λίγα λόγια, βλέπεις ανθρώπους γύρω σου που έχουν περισσότερα χρήματα, ένα μέτρο σύγκρισης, νιώθεις κατάθλιψη που δεν έχεις τόσα χρήματα. Βλέπεις στα social media φίλους σου, φίλες, γνωστούς, ταξίδια, εμπειρίες, γνωριμίες, μουσικές, πάρτι και τα λοιπά, οτιδήποτε κι αν είναι αυτό, περισσότερους followers, περισσότερα like. Δεν είμαι αρκετός, δεν αξίζω, ποιο είναι το νόημα, δεν είμαι αρκετός, είναι καλύτεροι από μένα. Κατάθλιψη. Δεν πέρασες στη σχολή που ήθελες. Απογοήτευσα τους γονείς μου. Δεν πέρασα γιατρός, δεν πέρασα δικηγόρος, δεν πέρασα λογιστής, πολιτικός, μηχανικός, ό,τι και αν είναι αυτό. Τέλος, η ζωή μου κρίθηκε. Δεν θα έχω επαγγελματική αποκατάσταση, δεν θα τα καταφέρω. Αδερφή μου, ξύπνα! Κοίτα προς τα μέσα. Έχεις τα πάντα μέσα σου. Δεν μπορείς να αντιληφθείς τι υπάρχει μέσα σου όταν αρχίσεις και ακούς τον εαυτό σου, τα συναισθήματά σου. Απλά αυτή τη στιγμή αυτό που γίνεται είναι το εξής. Έχεις επενδύσει ένα τεράστιο ποσό ενέργειας, το οποίο σου δίνεται ακατάπαυστα μόλις έρχεσαι σε αυτόν τον κόσμο, σε διάφορα, σκέψου το σαν συνδέεσαι σαν μπαταρία από πάνω και έρχεται ενέργεια, ωραία ζωτική ενέργεια, πράνα, πες το όπως θες, η ενέργεια που ξυπνάς κάθε πρωί για ζωή. Γι' αυτό κάποιος λέει δεν έκανα τίποτα και νιώθω πτώμα. Γιατί? Φυσιολογικό, αν είσαι όλη μέρα στο κομπιούτερ και στο Instagram
και έχεις και κακές συνήθειες, τσιγάρο, κακή διατροφή που σπαταλάνε άπειρη ενέργεια ή καπνίζεις, ναι, ή βλέπεις τσόντες ή έχεις άγχος, άπειρη ενέργεια καταναλώνει το άγχος, κατάθλιψη, ενέργεια, ζωτική ενέργεια στην κλέβει. Γιατί? Θα σου πω γιατί. Σήμερα θα λυθούν όλα τα θέματα. Λοιπόν, άκου προσεκτικά. Αυτή η ενέργεια που έχεις και ρέει μέσα σου, που έρχεται από το σύμπαν, έρχεται από το Θεό, πες το από όπου θες έρχεται. Έχεις ενέργεια. Αυτό είναι αδιαφεσβήτητο. Το αυτοκίνητο, αν δεν είχε καύσιμα, δεν είχε ενέργεια, δεν θα κουνιόταν. Άρα και εσύ έχεις ενέργεια για να κουνηθείς, να ζήσεις, να σκεφτείς. 20% αυτής της ενέργειας πάει στο μυαλό σου. Όλο το υπόλοιπο πάει στα υπόλοιπα μέλη του σώματος. Λεπτομέρεια, αλλά κράτα το. Αν εσύ από αυτό το ποσοστό ενέργειας, το 100% που έρχεται, δίνεις 40% στο τι θα πει η κοινωνία, τι θα πούν οι άλλοι, τι θα πούν οι φίλοι σου, τι θα πούν οι γνωστοί σου, τι θα πει ο γείτονας, τι θα πει ο άγνωστος για σένα, πώς θα σε κρίνει. 40%. 20% σε κάτι που έγινε στο παρελθόν σου, σε μια εμπειρία που σε στιγμάτισε, σε παράτησε κάποιος σύντροφος, σε έβρισε ο καθηγητής, σου είπαν ότι δεν αξίζεις, μικρός, κάποιος το είπε και το μυαλό σου είναι εκεί. Μπορεί υποσυνείδητα, μπορεί να μην το ξέρεις, δεν χρειάζεται να όντως να το αντιλαμβάνεσαι. Βέβαια με καθημερινό διαλογισμό θα σου έρθει ότι εκεί επενδύω την ενέργειά μου, γι' αυτό δεν έχω ενέργεια, γι' αυτό έχω κατάθλιψη, γι' αυτό νιώθω έτσι σκατά. Άρα τι γίνεται, φίλε μου, τι γίνεται, αδερφέ μου? Κατευθείαν σου μένει ένα 40% για να ζήσεις, για να δημιουργήσεις κάτι καινούργιο, κάτι από το μηδέν. Σου μένει ένα 40% ενέργειας, από το οποίο 40%, το 20% πάει στο ότι τι θα γίνει στο μέλλον, άγχος, τι θα κάνω σήμερα, ποιος είναι ο στόχος μου, θα τα καταφέρω, δεν θα καταφέρω, θα φάω, δεν θα φάω, πρέπει να μαγειρέψω, τι πρέπει να κάνω. Οπότε άλλο ένα 20% χάνεται και σου μένει ένα... Τι κάνεις ρε φίλε, πώς είσαι, καλά είσαι? Ναι φίλε, τραβάω βίντεο, έλα μπες μέσα. Φίλε, δεν έχω ψηλά, Θα έρθω αύριο, θα θυμάσαι, θα έρθω. Όχι, έχω. Θα έρθω, να ξέρεις. Οπότε σου μένει ένα 20% φίλε. Σου μένει ένα 20% και λες, τι θα κάνω με αυτό το 20%? Οπότε βλέπεις ότι έχεις επενδύσει την ενέργειά σου, έχεις δεσμεύσει ένα τεράστιο ποσοστό της ενέργειας που θα μπορούσες να έχεις εκμεταλλευτείς κάπου έξω από εσένα. Οπότε αναπάντεχα δεν είσαι χαρούμενος, ζεις στο παρελθόν που σημαίνει κατάθλιψη, ζεις σε κάποια άλλη περίοδο που είναι ψευτική, δεν υπάρχει, και δεν είσαι στο μόνο πραγματικό χρόνο που είναι το τώρα. Και άρα δεν μπορείς να δημιουργήσεις, δεν μπορείς να φέρεις κάτι νέο στη ζωή σου και μένεις στάσιμος. Ποια είναι η λύση? Φώναξε, κάλεσε, φέρε την ενέργειά σου πίσω. No matter the cost. Δεν με νοιάζει πώς. Σου έχω πει, διαλογήσου. Ένας τρόπος είναι να συνειδητοποιήσεις πού είναι αυτή η ενέργεια. Η συνειδητοποίηση είναι η μισή λύση. Γιατί όταν καταλάβεις κάτι, όταν δεις κάτι,
σταματάς να το κάνεις. Και πλέον λες, θα πάω να μιλήσω σε αυτόν, σε έναν άγνωστο, σε μία άγνωστη, να γνωρίσω έναν νέον άνθρωπο. Και λες, μα αφού δεν αξίζω, αφού δεν νιώθω έτοιμος, δεν είμαι καλά, δεν το έχω. Σταμάτα εκεί, παρατήρησε τη σκέψη σου, παρατήρησε από πού πηγάζει. Παρατήρησε, απλά παρατήρησε, μη κρίνεις. Η παρατήρηση είναι ανώτερη μορφή ενέργειας, ανώτερη μορφή ευφυΐας. Με την παρατήρηση ξεδιαλύνεις φορτία αρνητικής ενέργειας πάνω σου. Παίρνεις την ενέργειά σου πίσω, με λίγα λόγια, και συνειδητοποιείς ότι έφυγε ο φόβος, άρα δεν ήταν πραγματικός. Άρα δεν ήταν πραγματικός, ήταν μια ψευδαίσθηση. Όσο πιο συνειδητός, όσο πιο στο τώρα είσαι και αντιλαμβάνεσαι τι γίνεται εδώ και εδώ μέσα, τόσο πιο εύκολα μπορείς να φέρεις την ενέργειά σου πίσω, την οποία νοικιάζεις. Είναι σαν να νοικιάζεις χώρο στο μυαλό σου και στην καρδιά σου τζάμπα, χωρίς ενίκιο. Νοικιάζεις δωμάτια χωρίς να πληρώνει κανένας ενίκιο. Κάποιος που σε πείραξε 15 χρόνια πριν, 10 χρόνια πριν στην τρίτη γυμνασίου και σε είπε μπούλι, ακόμα μένει μέσα στο μυαλό σου. Ευχαρίστησέ τον, πες του, αδερφέ μου, σε ευχαριστώ για όλα, αλλά πρέπει να φύγεις. Αν δεν πληρώνεις, φεύγεις, φίλε. Η πρώην σου πληρώνει ή δεν πληρώνει? Δεν πληρώνει, λες. Συγγνώμη, σε ευχαριστώ πολύ, σε ευλογώ, να είσαι καλά, σου εύχομαι ό,τι καλύτερο στη ζωή σου. Μου έδωσες πάρα πολλά. Παρατηρώ τι έγινε μεταξύ μας, χωρίς να κρίνω. Με την παρατήρηση δεν σκέφτεσαι. Όταν παρατηρείς δεν σκέφτεσαι, δεν κρίνεις. Σε αγαπώ. Μπορείς να περάσεις έξω, να συνεχίσεις τη ζωή σου, να συνεχίσεις και εγώ τη δικιά μου, και ξαφνικά ελευθερώνεται τόση ενέργεια. Τόση ενέργεια. Και έχεις διαθέσιμη ενέργεια να κάνεις τα πάντα. Να μιλήσεις. Θα μπορούσα να μιλάω για 5 ώρες ακατάπαυστα, συνεχόμενα. Να παίξεις, να σκεφτείς καινούριες ιδέες, να δεις το μέλλον σου, να ζεις το τώρα. Οι επαφές σου με τους άλλους να είναι, να συνδέεσαι, να τον κοιτάς τον άλλο στα μάτια και να μπαίνεις μέσα του, να καταλαβαίνεις ακριβώς ποιος είναι, τι νιώθει. Σε όλους τους τομείς της ζωής σου να γίνεσαι καλύτερος. Σε όλους. Αδιαμφισβήτητα. Καλύτερος στη σχέση σου, καλύτερος στην απόδοσή σου, στην αυτοεκτίμησή σου, στην αυτοπεποίθησή σου, στα επαγγελματικά σου, στα οικονομικά σου. Οτιδήποτε κι αν κάνεις, οτιδήποτε, στη σχολή σου, στα μαθήματά σου, στο σχολείο, θα γίνεις ένας υπεράνθρωπος. Σε ευχαριστώ. Να είσαι ευλογημένος. Ελπίζω να πήρες κάτι. Σ' αγαπώ πολύ. Μην σταματάς να πιστεύεις στον εαυτό σου. Until next time, φίλε. Τα λέμε.